Είμαστε εδώ με τη Σοφία Λιμπέρτη, η οποία δεν θέλει να απαντήσει στο βασικό γεγονός εάν για να κάνει καριέρα στην τηλεόραση χρειάζεται σχέση με τον διευθυντή. Είναι ένα θέμα σημαντικό, το έθεσε και ο Αλεξάνδρα Πασχαλίδου. Είπε ότι η τηλεπαρουσιάστρια στην Ελλάδα που δεν το έχει, κατάλαβες, τον Ηλί με το καράβι, δεν πάει μπροστά. Δεν ξέρω σε ποιο τηλεοπτικό σταθμό αναφέρεσαι. Σε όλα τα κανάλια αναφέρθηκε η κυρία Πασχαλίδου και περιμένουμε. Από τα μικρότερα μέχρι τα μεγαλύτερα. Δεν μου έχει τύχει ποτέ κάτι τέτοιο. Δεν έχω κάνει καριέρα, μήπως, δεν ξέρω. Όχι, είσαι καριέρα, αλλά θέλω να πω, δεν σου έχει τύχει ποτέ να εκμεταλλευτείς. Ποτέ. Εσύ να εκμεταλλευτείς. Ούτε να με εκμεταλλευτούν, ούτε να εκμεταλλευτώ. Και δεν πιστεύω σε αυτό ειλικρινά τώρα, είναι τιμή. Πιστεύω ότι όποιος το κάνει αυτό θα είναι προσωρινό και για πάρα πολύ λίγο. Πάει, χάλασε γι' αυτό δηλαδή δεν πιάνει. Όχι, δεν πιάνει. Εμείς πώς θα κάνουμε τη δουλειά μας. Άμα γίνεις τόσο. Αδυνατήσει ο άνθρωπος. Για να πάρει και το χρόνο. Πώς θα κάνουμε τη δουλειά μας. Δεν πιάνει, παιδιά. Βρείτε άλλο τρόπο. Ναι, δεν είσαι και τόσο σίγουρο. Ο Πάτρας πώς βρήκε δουλειά. Ξέρω εγώ να σου πω άλλες ιστορίες. Ο Πάτρας δεν βρήκε δουλειά σε μένα. Εγώ βρήκα δουλειά στον Πάτρα. Το αγόρι μου το ανέβασα μαζί. Λες να είναι ο Πάτρας αυτός που χάλασε το ρεκόρ Guinness. Ναι. Ψαχνόμαστε εδώ, μας συγχωρείς. Ο Πάτρας θα το είχε πει σε όλο τον κόσμο. Το ρεκόρ Guinness ήταν το δικό σου με την πεντάχρονη σεξουαλική αποχή. Άντε πάλι, τώρα πεντάχρονο το πήγε. Μέχρι να τελειώσει. Πεντάχρονο δεν είχες πει. Σε 7 χρόνια θα πάμε. Μόλις αυτά τα 5 χρόνια τι έκανες. Δεν θέλω να μου πεις με λεπτομέρειες. Περνώ και μόνη μου καλά. Αυτό είναι ψέμα. Τα καταφέρνω. Ισχύει. Γιατί πηγαίνουν συνέχεια, γιατί όλα τα μπουζούκια είναι γεμάτα γυναίκες αφιονισμένες. Δηλαδή ο Πετρέλης, ο ένας, ο άλλος, ο Ρέμος τώρα. 10 γυναίκες, 12 σε ένα τραπέζι, όλες να χτυπιούνται. Περνώ και μόνη μου χαρά. Μου προχτές ότι όταν βλέπει γυναίκες έτσι μόνες τους, 15 γυναίκες που είναι σε ένα τραπέζι, δεν πλησιάζει κανείς, φοβούνται, σκιάζουν. Γεγονός. Γιατί? Άμα ρωτήσει, εμένα φοβάμαι. Γιατί όχι 15, στις 5 έχω φύγει. Τι σκέφτεσαι όταν βλέπεις γυναίκες μόνες τους? Καταρχήν είναι παιδί μου σαν τους λύκους. Όλοι μαζί μαζεύονται να πούμε τριγύρω, άμα είναι αγέλη. Και γιατί δεν έχει σκεφτεί το ενδεχόμενο του να περνάνε καλά και να έχουν βγει να γιορτάσουν κάτι ή να συναντηθούν και κάποιον θα έχουν. 15 γυναίκες μαζί να περνάνε καλά δεν υπάρχει. Είναι πάνω από το ρεκόρ το δικό σου αυτό, έτσι. Δεν γίνεται. Αποκλείεται κάποιον θα έχουν. Well, that's all right, mama. That's all right for you. That's all right, mama. Τι να σου πω, αν δεν βαγώνει το μυαλό. That's all right, mama, just any way you do. Αραγμένο, πως αγαπώ, πάνω στο μπράτσο μου χαράζω την πληγή. My mama, she done told me, Papa done told me too. Εγώ εδώ πέρα έχω τη δισκογραφία της Εφη Σαρή. Όχι καλή τη δισκογραφία. Αυτό είναι ένα πολύ μικρό μέρος. Και είχαμε 100 κεράκια που δεν σβήνανε με τίποτα. Εφη, πόσο χρόνο γίνεις, 100? Όχι. Τα λες τα χρόνια σου, τα αποκαλύπτεις. Άλλη ερώτηση. Κορίτσι, εσάς όταν θέλει κάποιος να κάνει σεξ μαζί σας, τι σας λέει συνήθως? Τι ερώτηση θέλει? Εγώ λοιπόν θέλω έναν άντρα να με σηκώνει. Δηλαδή να με σηκώνει έτσι αγκαλιά και να με πηγαίνει στο κρεβάτι, ας πούμε, σηκωμένη. Εσύ θέλεις άντρα? Ναι. Εσύ ναι. θέλεις Κλάρκ? Μου έχει έρθει βήχας όμως, κρυωμένος στο χειμώνα, μου έχει έρθει βήχας και έχω βήξει. Τι να κάνω δηλαδή? Είναι να είναι φωνή σου. Αυτά είναι πολύ απλά. Διάρρεια. Κάλε τι λες πρωί. Παιδιά μου είχε τύχει. Αφού μου είχε τύχει να μην το πω. Κάτσε για μας. Δεν μπορώ να κρατηθώ. Έχει ενδιαφέρον αυτό. Για κάτσε να μας πείτε. Πολύ ωραίο παιδιά ότι δεν είναι μέσα στη ζωή αυτά. Καλημέρα τη ζωή. Καλημέρα σας παίρνει το πρωινό σας. Λοιπόν, όσοι τρώτε τώρα έτσι, όσοι τρώτε τώρα. Και μιας και το είπες να πάω μια τουαλέτα. Ωραία εκπομπήστε εδώ. Η τουαλέτα που είναι μέσα. Η σεξι γογό. That's all right. That's all right. That's all right, mama. Any way you do. Μέσα σε αυτό το μικρό κουτάκι που βλέπετε εδώ, μέσα σε αυτό το πολύ μικρό κουτάκι, βρίσκονται 6 τέτοια κρουασάν. Εδώ είναι 5, το ένα το έφαγα. Εδώ είναι 5, το ένα το έφαγα. Και θα έλεγα, παραφράζοντας και τον τίτλο του τραγουδιού του Ρουβά που διαγωνίστηκε στη Eurovision, Shake it no more, δηλαδή ας μην το κουνάμε άλλο, γιατί θα πέσει να μας πλακώσει. Είναι όμοιροι της εργοδοσίας και της κυβέρνησης που σήμερα εκτάκτως αποφάσισε να τους χορηγήσει 700 ευρώ.
Λοιπόν, να σου πω, έχουμε το ίδιο πρόβλημα σαν εκπομπή και εσείς γιατί δεν έχετε, είστε ίσως η μόνη εκπομπή, όνειδος για τον Α σας χαρακτηρίζω, το δικό σας το πρόγραμμα Σαββατοκύριακου, που δεν έχει καθόλου προβλήματα αυτά που βγαίνουν στον αέρα και λένε ότι ο άντρας μου με έχει με έναν φίλο του κτλ. Και τι να κάνω τώρα. Γιατί δεν έχετε τέτοια θέματα. Σου λείπει. Αυτά τα θέματα τύπου κουσκούς τα οποία είναι παντού. Σάββατο πρωί να μην τα ακούς. Θέλετε και το Σαββατοκύριακο. Εγώ δεν μπορώ δηλαδή. Ξυπνάω, νομίζω ότι το Σαββατοκύριακο οι σχέσεις είναι καλύτερες από τις υπόλοιπες μέρες. Πιο χαλαρωτικές φαντάζομαι. Και πόσο καλύτερο να τα συζητάει αυτά κάποιος, ας πούμε, ο οποίος έχει και τοποθετηθεί στο ζήτημα αυτό. Τον κακούργο. Λοιπόν, άκου να δεις. Την επόμενη φορά που θα έρθεις, θα ξεκινήσουμε από σένα. Εμείς γιατί δεν βγάζουμε τέτοια θέματα. Έλα, να σας πω το πρόβλημά μου. Πέστε μου, τι θέλετε. Όχι να βγαίνει. Γι' αυτό φέραμε την Σοφία. Να βγαίνει. Δεν γίνεται. Δεν μπορεί να πέσει η εκπομπή, να πέσουν τα νούμερα, να βγάλουμε κι εμείς. Δεν είσαι υπεύθυνος εκπομπής. Βγάλε κάποιες περιπτώσεις. Δεν έχεις τόσους και τόσους θα έχεις. Από τους συνεργάτες μας. Ναι. Κάθε συνεργάτης υποχρεωμένος θα βγάζει μία περίπτωση. Φωνάζει το κοντρόλ κι εγώ κι εγώ. 5 ο καθένας. Μία περίπτωση προσωπικής δυστυχίας τη βδομάδα. Και μετά με κλήρωση θα κερδίζουν για κάτι, φαντάζομαι. Ναι, και τώρα επειδή τελειώνουνε, θα αρχίσουν να βγαίνουν και Αλβανοί. Να βγαίνει. Πακιστανοί, εγώ πήγε γυναίκα. Πήγε με Ελληνίδα. Το κατηγορεί η γυναίκα. Όχι, αυτό αλήθεια πήγε με Ελληνίδα. Θα έχουμε πάρα πολύ μεγάλα πράγματα. Έτσι χτίζεται η τηλεόραση. Πώς δηλαδή. Στον πόνο και το καημό του άλλου. Υπάρχει καμιά εκπομπή που να μην έχει πόνο και καημό. Η Εκκλησία το πρωί. Όχι, στον Α υπάρχει καμία. Στον Α. Το ποδόσφαιρο όταν παίζει ο Ολυμπιακός. Η Βέφα και το δελτίο το βασικό. Η Βέφα βγάζει, έχει. Τι λέει εκεί. Κατά καιρούς όχι, έχει ιστορίες δραματικές από ψάρια που έχει το ψάρι και του μιλάει και του λέει ψαράκι μου τι έχεις πάθει, τι προβλήματα έχεις. Από μια καραβίδα που του μιλάει στο μάτι σου, δεν το βλέπω καλά. Έχει τέτοια. Μιλάνε τα ψάρια. Έχει προχωρήσει σε άλλο. Ναι. Σε κάνα τώρα, γι' αυτό είναι η Βέφα. Τι στο σοφάκι. Και τώρα από την εποχή περάσαμε στον πανιδονισμό, έτσι. Εσύ είπας, εγώ δεν είπα. Όχι, εγώ εσύ είπα, αλλά εσύ έκανες. Με παρακολουθεί και το έχει κοιμηθεί. Μιχαήλ, παιδί μου, πέσε για ύπνο αγόρι. Έχει κοιμηθεί. Πόσο είναι, Δεν έχει κοιμηθεί, σε βλέπει ανελιπώς σου λέω. Ο μικρός ο άλλος πόσο είναι. 10. Ο Νικόλας. Α, μια που πες στον Νικόλα, ένα δωράκι για τον Νικόλα. Για τον μικρός Νικόλας, το βιβλίο. Είναι φοβερό. Ο μικρός Νικόλας σε νέες περιπέτειες. Δεν είναι ούτε πονηρό. Είναι ένα καλό δώρο. Ναι, δεν έχει τίποτα μέσα κακό. Δεν έχει ούτε κροκόδιλους, δεν έχει ούτε γιατί για το παιδί. Είναι ένα παιδικό βιβλίο για το παιδί σου. Κοίτα, δηλαδή κάνω ένα καλό πράγμα και δεν πιστεύει κανείς. Εντάξει, θα μου σε ευχαριστώ πάρα πολύ εκ μέρους του Νικόλα. Να στο δώσει άλλος για να μην. Όχι, εσύ θέλω να μου το. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Κοίτα, να δεις φοβάται. Ο μικρός Νικόλας σε νέες περιπέτειες.